Είμαι στο Μοζάκι Παλάς, στο ξενοδοχείο που με φιλοξενεί και πάω να πάρω το πρωινό μου. Βροχερή ημέρα σήμερα. Πήρα εδώ κάποια πράγματα. Φαίνονται νοστιμότατα. Ένα καλό πρωινό είναι πάντα απαραίτητο για να ξεκινήσει η μέρα σου καλά. Οπότε τρώω το πρωινό γρήγορα και φεύγουμε. Φίλοι μου, τα δώρα στο Vest Vlog δεν σταματάνε. Άλλο ένα μεγάλο giveaway, αυτή τη φορά στο Μοζάκι Παλάς. 4 αστέρων, 2 διανυκτερεύσεις, με πρωινό, εντελώς δωρεάν για σας και μόνο για σας. Για να συμμετέχετε στο διαγωνισμό θα πρέπει να κάνετε μια εγγραφή. Αν έχετε κάνει εγγραφή, μπορεί να κάνει κάποιος φίλος σας ή φίλοι σας. Ένα like και κάνουμε ένα σχόλιο. Καλή επιτυχία σε όλους. Διάρκεια διαγωνισμού 1 μήνα. Τα λέμε! Φεύγω από το Μοζάκι και κατευθύνομαι προς την Κομόπολη πύλη. Καθώς θέλω να πάω στα λιβάδια του Περτολιό, τα οποία βρίσκονται στο Κόζακα ή αλλιώς και αρκετοί όρους. Ουσιαστικά αποτελεί τμήμα της Νότιας Πύλου. Και είμαι βέβαιος ότι θα έχω μια πολύ ευχάριστη διαδρομή. Γι' αυτό μείνετε μαζί μου να εξερευνήσουμε μαζί την περιοχή. Η πύλη είναι μια μικρή γραφική κομμόπολη των Τρικάλων, χτισμένη στους πρόποδες των βουνών Κόζακας και Ήταμος. Μεταξύ τους σχηματίζεται ένα εντυπωσιακό φαράγγι, μια φυσική πύλη, ένα πέρασμα από το Θεσσαλικό κάμπο στη Νότια Πύλη. Από εκεί αντλεί και την ονομασία της η πόλη. Έχει γίνει γνωστή γιατί αποτελεί ενδιάμεσο σταθμό στον δρόμο προς τα ορεινά θέρετρα Ελάτη, Περτούλη, Νεραϊντοχώρη, ενώ συνδέεται και με τη λίμνη Πλαστήρα. Η απόστασή της από τα Τρίκαλα είναι 18 χιλιόμετρα. Ανάμεσα στα δύο βουνά κυλάει ο ποταμός Πορταϊκός, ο οποίος μετά από πορεία 32 χιλιόμετρων εκβάλλει στον Ποινιό. Οι όχθες του ενώνονται με συνολικά 5 γέφυρες. Η παλιότερη είναι η μονότοξη γέφυρα του Αγίου Βυσαρίων, κατασκευασμένη το 1514, σύμβολο της πόλης. Η συνετέστερη προσέγγιση στην περιοχή γίνεται από τη μεριά του κάμπου των Τρικάλων, με τον ορίζοντα να γεμίζει η κορμοστασιά του Κόζακα με υψόμετρο 1900 μέτρα. Ο μεγαλοπρεπής του όγκος με τον εντυπωσιακό ανάγλυφο των πλειονοτών του κορυφών
δημιουργεί δέος καθώς ορτώνεται απότομος. Απειλητικός, δίνοντας έτσι την εντύπωση ότι σίγουρα είναι απροσπέλαστος και αναρωτιέσαι αν σωστά πηγαίνει σε τα χωριά. Ο Κόζακας ή Κερκέτιον όρος ανήκει στα βουνά της Νότιας Πίγκου, όπως είπαμε προηγουμένως. Στο βουνό αυτό με την πλούσια βλάστηση, ο Ασκληπιός, που η πατρίδα του, σύμφωνα με πολλούς ιστορικούς, ήταν η περιοχή της Τρίκης. Μαζευόταν την πρώτη ύλη για τα φάρμακά του. Σήμερα, αιώνες μετά, τα θαυμάσετε τα πυκνά δάση που αραιώνουν μόνο σε πολύ απότομες πλατείες ή στις ψηλότερες κορυφές του. Στη διαδρομή μας συναντάμε το τριλικό ελάτι. Το ορεινό τοπίο θεωρείται, και όχι άδικα, ένα από τα ομορφότερα της Πίτου. Δεν θα σταματήσουμε τώρα, θα σταματήσουμε στο γυρισμό και θα το δούμε μαζί αναλυτικά. Φεύγουμε για τα λιβάδια Περτουλίου. Είμαι στον δρόμο για το Περτούλι. Μόλις περάσαμε το Ελάτι. Πολύ ωραίο χωριό. Πάω να συναντήσω το Μάκη που έχει τα Extreme Sports. When we wake, hear the birds and see the sun. Side by side our fears are done. Oh, the good times just begun. We know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. With you and I, the future is bright. Oh, you and I, we got it. We don't need no more. Even in the hard times, you and I can weather any storm. Είμαι στο χιονοδρομικό κέντρο Περτουλίου. Αρκετά χειμωνιάτικη ατμόσφαιρα, αλλά δυστυχώς χιόνι δεν έχουμε. Ακριβώς πίσω μου είναι το χιονοδρομικό κέντρο, οι πίστες δηλαδή. Τελεφερίκ. Και εδώ είναι τα υπόλοιπα. Σαλέ πιο κάτω. Βροχερός ο καιρός. Χιόνι δεν έχουμε. Έχω φτάσει στα λιβάδια του Περτουλίου. Τα λιβάδια του Περτουλίου βρίσκονται 8 χιλιόμετρα από την Ελάτη και πρόκειται για ένα απέραντο τοπίο ορεινιάς. Είναι κατά πράσινη έκταση 33.000 τερμάτων με πυκνή βλάστηση, πηγές, πεντακάθαρα αριάκια, ρέματα, λιμνούλες, με το δάσος Ελάτης να επικρατεί, ενώ υπάρχει πιθανότητα να συναντήσετε άλογα, αγγελάδες που βοσκούν ελεύθερες, αλλά και ζαρκάδια και ελάφια να περνούν από δίπλα σας την ώρα που κάνετε πικνίκ στους χώρους αναψυχής. Ένα είναι το βέβαιο. Το ορεινό τοπίο που αρχίζει να ξεδιπλώνεται σιγά σιγά μπροστά στα μάτια σας θα σας αφήσει άφωνος. Έχω φτάσει στο Κερκέτιο Extreme Sports και πάω να βρω τώρα το φίλο μου το Μάκη. Φίλοι μου, τα δώρα στο Vez Vlog δεν σταματάνε. Άλλο ένα μεγάλο giveaway, αυτή τη φορά στο Μοζάκι Παλάς. 4 αστέρων, 2 διανυκτερεύσεις, με πρωινό, εντελώς δωρεάν για σας και μόνο για σας. Για να συμμετέχετε στο διαγωνισμό θα πρέπει να κάνετε μια εγγραφή. Αν έχετε κάνει εγγραφή, μπορεί να κάνει κάποιος φίλος σας ή φίλοι σας ένα like και κάνουμε ένα σχόλιο. Καλή επιτυχία σε όλους. Διάρκεια διαγωνισμού 1 μήνα. Τα λέμε! Γεια σου Μάκη! Γεια σου Βασίλη, καλώς ήρθες. Καλώς σε βρήκα! Καλά. Τι κάνετε? Εδώ στον αγώνα. Ο Μάκης έχει τα Extreme Sports εδώ. Τι έχουμε Μάκη εδώ? Πρώτα απ' όλα να φύγουμε ένα καθοδάκι να σταθούμε. Εννοείται αυτό. Και μετά να πάμε να κάνουμε δραστηριότητες.
έξω στο Τι βουνό. μπορούμε να κάνουμε? Μπορούμε να κάνουμε βορδούλα με τα λογάκια. Έχουμε διάφορες διαδρομές, πάντα είναι οδηγοί, δεν χρειάζεται να ξέρετε κάτι. Υπάρχουν πάντα οδηγοί. Μετά έχουμε τις γουρούνες, τα ATV που λέγονται, που αυτά πάμε πάλι μέσα στο βουνό πάλι, πάντα με έμπειρη οδηγή μπροστά. Και άμα χιονίσει? Άμα χιονίσει έχουμε για τους λάτρες του χιονιού έχουμε τα snowmobile. Πάω να κάτσω σε ένα τραπέζι, να πιω ένα καφέ, να κάνουμε ένα διάλειμμα και μετά θα πάμε έξω. Πάμε. Ω, κετζάκι, τι ωραία. Τα Μπερτολιώτικα λιβάδια είναι ένας τόπος ονειρεμένος, σαν πίνακα ζωγραφικής με καλλιτεχνική την ίδια τη φύση. Ένα τοπίο ζωγραφισμένο σε 4 εκδοχές, όσες και εποχές. Απέχουν 42 χιλιόμετρα από τα Τρίκαλα, 42 χιλιόμετρα από την Καλαμπάκα, 23 χιλιόμετρα από την Πύλη, 9 χιλιόμετρα από την Ελάτη και 6 χιλιόμετρα από το Περτούλι. Τέλεια. Ζέστη, τζάκι. Θα πιούμε και ένα ζεστό καφέ. Και μετά πάμε έξω. Μακάρι ο καιρός και να φτιάξει λίγο. Φτιάξει δεν φτιάξει, εμείς τα κάνουμε. Εντάξει. Λοιπόν, λέω να κάνω λίγο γκουρούνα. ATV. Γεια σας παιδιά, καλημέρα. Καλημέρα. Τι κάνουμε? Χαρά. Εγώ είμαι ο Βασίλης από το West Block. Βασίλης και εγώ. Βασίλης, χάρηκα. Λεωνίδας. Γεια σου Λεωνίδα. Λοιπόν, εκεί που θα είμαι εγώ. Εδώ, εκεί όπου να είναι, δεν υπάρχει θέμα. Ωραία. Παιδιά, θα πέσει πολύ γέλιο. Πάμε. Ξεκινάω. Δεν ξέρω πότε θα γυρίσω. Τα λέμε όμως. Έτσι. Bye. Others live
Φίλοι μου, τα δώρα στο Vest Vlog δεν σταματάνε. Άλλο ένα μεγάλο giveaway, αυτή τη φορά στο Μοζάκι Παλάς. 4 αστέρων, 2 διανυκτερεύσεις, με πρωινό, εντελώς δωρεάν για σας και μόνο για σας. Για να συμμετέχετε στο διαγωνισμό θα πρέπει να κάνετε μια εγγραφή. Αν έχετε κάνει εγγραφή, μπορεί να κάνει κάποιος φίλους σας ή φίλοι σας ένα like και κάνουμε ένα σχόλιο. Καλή επιτυχία σε όλους. Διάρκεια διαγωνισμού 1 μήνα. Τα λέμε! Το Πανεπιστημιακό Δάσος του Περτολίου είναι ένα από τα εντυπωσιακότερα δάση της Ελλάδας, με πλούσια χλωρίδα. Κυρίαρχο αυτοφυές είδος του είναι η ελάτη, ενώ σποραδικά βρίσκονται σε μικρές συστάδες η οξιά, η τρής, ο κέντρος, το σφεντάμι, η φλαμωριά και η πεύκη. Αποτελεί βιότοπο πολλών θηλαστικών όπως η καφεαρκούντα, ο λύκος, η αγριόγατα, η αλεπού, το ζαρκάντι και ο λαγός. Επίσης φιλοξενεί πολλά είδη πολιών, με επικρατέστερα την ορεινή πέρδικα, την πεγκάτσα και το γεράκι. Διοικείται από το Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης και στις εγκαταστάσεις του στο Περτούλι λειτουργεί τμήμα της Σχολής Δασολογίας και Φυσικού Περιβάλλοντος. Είναι τέλεια. Θέλει λίγο προσοχή. Ο φίλος μου ο Λεωνίδας. Πού πάμε, Λεωνίδα? Διαδρομές στο δάσο. Γυρίζουμε πίσω, Κερκέτιο. Φτάσαμε μέχρι το κοντά στο χειροδρομικό. Πάμε πίσω. Πάμε. Κερκέτιο Extreme Sport και τα μυαλά στα κάγκελα. Δεν έχω λόγια, ως συνήθως. Όλα αυτά σας λέω, δεν έχω λόγια. Τέλεια, θαυμάσια. Αυτή την εμπειρία όμως, εδώ στο Κερκέτιο,
Δεν περιγράφεται. Λεωνίδα, ευχαριστώ φίλε. Φοβερή βόλτα. Να είσαι καλά, να είσαι καλά. Όλοι όσοι έρθετε σε αυτά τα μέρη πρέπει να δοκιμάσετε ATV στο δάσος ή τη λεγόμενη γκουρούνα. Φύγαμε. Bye!